Καλησπέρα σας. Είμαστε στα γραφεία του Singularity University εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα, παρέα με τον Βασίλη Καφάτο, partner της εταιρείας Deloitte. Βασίλη, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, Νίκη. Χαίρομαι που είμαι μαζί σου. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ και θέλω να σε ρωτήσω, πέρσι, Βασίλη, που ήσασταν συνεργάτες μας πάρα πολύ στενοί και Platinum Partner και το παρακολούθησες για πρώτη φορά και θυμάμαι είχαμε τη συζήτηση του πώς θα είναι διαφορετικό το Singularity Summit σε σχέση με άλλα summits που μπορεί να συμβαίνουν στον ευρύτερο χώρο. Πώς σου φάνηκε η εκδήλωση του Singularity και τι αίσθηση σου άφησε? Το Singularity University Summit στην Αθήνα το 2018 έφερε στο προσκήνιο και ξεκίνησε το διάλογο στην Ελλάδα για το μέλλον της τεχνολογίας, για το μέλλον των αγορών, για το μέλλον της οικονομίας και για τις αλλαγές που θα μας επηρεάσουν. Σημαντικότερα όμως, ήρθε σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή για την Ελλάδα. Η Ελλάδα βρισκόταν ακόμα στο πρόγραμμα οικονομικής προσαρμογής μετά από χρόνια κρίσης και βίωνε μια εσωστρέφεια. Οπότε το Singularity έδωσε ένα παράθυρο να δούμε λίγο πιο έξω, λίγο πιο μακριά. Το Singularity μας έδωσε μια εικόνα ενός μέλλοντος που είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον, με ευκαιρίες, εξαιρετικά διαφορετικό και πολύ πιο κοντά από όσο πιστεύουμε. Κυριότερα όμως μας έδωσε τη δυνατότητα να οραματιστούμε τον κόσμο 10-20 χρόνια μετά και γυρνώντας πίσω στα γραφεία μας να σχεδιάσουμε 2-3 δράσεις άμεσες που μπορούν να μας φέρουν λίγο πιο κοντά στο μέλλον. Βασίλη, ίσως δεν ξέρουν όσοι μας ακούνε ότι είχαμε την τύχη πριν από αρκετά πάρα πολλά χρόνια να είμαστε συμμαθητές στο Austin, Texas, όπου αποφοιτήσαμε το 1993 και είχαμε το MBA, το Masters μας, στα μεταπτυχιακά στη διοίκηση επιχειρήσεων. Τότε θυμάμαι το ίντερνετ μόλις είχε αρχίσει να φτάνει. Θυμάσαι που κατεβαίναμε κάτω στα τεράστια computers, mainframe, για να στείλουμε μια λέξη. Και μόλις είχε αρχίσει να γίνεται, να το υιοθετούν οι επιχειρήσεις, έτσι. Ο κόσμος, όταν αποφοιτήσαμε, ήταν πολύ διαφορετικός από ό,τι είναι σήμερα. Και έχω 2 ερωτήσεις να σου κάνω. Πρώτον, δεδομένου ότι η τεχνολογία αλλάζει τόσο δραστικά, με τόσους γρήγορους ρυθμούς, πώς κατά τη γνώμη σου μπορεί κάποιος να μην μένει πίσω? Πώς μπορεί να ακολουθεί αυτό το πολύ γοργό ρυθμό? Είχαμε μια συζήτηση με τον Δημήτρη τον Κουτσόπουλο πριν λίγο καιρό και είπε «Change will never be so slow again» και είναι πραγματικά συγκλονιστική αυτή η φράση. Πώς λοιπόν είμαστε abreast με την τεχνολογία και τις εξελίξεις? Καταρχήν, αν φανταστείς ότι όταν σπουδάζαμε εμείς δεν υπήρχε καν ίντερνετ, ναι, νομίζω ότι η γενιά μας προσαρμόστηκε εξαιρετικά στις αλλαγές. Η νέα γενιά βλέπω ότι θα αντιμετωπίσει πολύ μεγαλύτερες προκλήσεις για να αντιμετωπίσει τις αλλαγές που μας έρχονται. Πέρσι στο Singularity University ρώτησα τον Τζον Χέγγελ, έναν εκ των ομιλητών της Deloitte. Ναι, εξαιρετικός. Με το zoom in, zoom out. Συμφωνώ. Ποια είναι τα κρίσιμα εφόδια, ποιες είναι οι πιο σημαντικές δεξιότητες που πρέπει να αναπτύξουν τα παιδιά μας για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτή την αλλαγή. Μου απάντησε πρώτα απ' όλα το πάθος. Το πάθος σε αυτό που θα επιλέξουν και η τόλμη να φανταστούν το μέλλον. Και δεύτερον, η προσαρμοστικότητα. Η προσαρμοστικότητα ώστε να μπορούν να ακολουθούν και να αξιοποιούν τις αλλαγές. Και πιστεύω ότι και το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο μπορεί να αποτελέσει πυλώνα του νέου οικονομικού μοντέλου της χώρας, πρέπει να προσαρμοστεί στο να καλλιεργεί την κριτική σκέψη, στο να προσανατολίζει τα παιδιά μας προς τις εκθετικές τεχνολογίες και την καινοτομία και κυριότερο να καλλιεργεί την προσαρμοστικότητα και την συνεχή μάθηση. Και τη δημιουργικότητα ή θα έλεγε κανείς αυτό τη δυνατότητα του problem solving. Μας έλεγε στη Silicon Valley, νομίζω ο Αμίν του Φάνη ήταν φέτος, ότι υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο αν σκεφτείς πώς θα ενορχιστρώσεις την επιστήμη, τις δεξιότητες και την ομάδα, ώστε να έχεις μία λύση. Αυτό πρέπει να μάθουμε από το σχολείο και όχι παπαγαλία. Συμφωνώ απόλυτα, Νίκη. Και φυσικά οι νέοι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για κάθε χώρα και για την Ελλάδα. Ξέρουμε πόσο
γύρω στους 500.000 νέους φύγανε και ουσιαστικά θέλουμε και να κρατήσουμε τους νέους εδώ, αλλά και να φέρουμε και τους νέους πίσω. Σαν Platinum Partner η Deloitte, μαζί με τους partners που έχουμε επίσης, έχετε βοηθήσει και δίνετε την ευκαιρία σε πάνω από 100 νέους από όλη την Ελλάδα να έρθουν να το παρακολουθήσουν στο Μέγαρο Μουσικής δωρεάν, αλλά και επίσης δίνετε και τη δυνατότητα για live stream σε ξανά όλη την Ελλάδα, σε όλα τα σχολεία, πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα, εκπαιδευτικά ιδρύματα, όποιος το ζητήσει παίρνει το live stream δωρεάν. Ποιος είναι ο στόχος σας πίσω από τη δράση αυτή? Η Deloitte σήμερα είναι παγκοσμίως η μεγαλύτερη εταιρεία παροχής επαγγελματικών υπηρεσιών, κυρίως γιατί επένδυσε στην καινοτομία. Παραπάνω από το 50% των υπηρεσιών μας αφορούν νέες καινοτόμες υπηρεσίες, οι οποίες πριν από 10-15 χρόνια δεν υπήρχαν καν. Όπως digital, analytics, innovation as a process. Όλη αυτή η ανάπτυξη στηρίχθηκε στους ταλαντούχους νέους. Άρα οι νέοι είναι στο επίκεντρο της Deloitte και προφανώς θα αποτελέσουν και τους μελλοντικούς συνεταίρους οι οποίοι θα οδηγήσουν την εταιρεία ακόμα περαιτέρω. Το σημαντικότερο για μας είναι η επένδυση λοιπόν στην νεολαία. Όπως γνωρίζεις, το 2018 αναπτύξαμε στη Θεσσαλονίκη ένα πανευρωπαϊκό... Είσαι και από τη Θεσσαλονίκη, άρρωστε, όπως και εγώ. Γι' αυτό είμαι και ιδιαίτερα χαρούμενος γι' αυτό. Αναπτύξαμε το Alexander Center. Το Deloitte Alexander Competence Center, όπου είναι ένα πανευρωπαϊκό κέντρο τεχνογνωσίας, όπου επενδύουμε και αναπτύσσουμε καινοτόμες υπηρεσίες και νέα ταλαντούχα στελέχη. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος ότι αυτή η πρωτοβουλία ακολουθήθηκε και από άλλες πολυεθνικές εταιρείες, όπου αναπτύσσουν αντίστοιχα κέντρα έρευνας, καινοτομίας. Η Pfizer. Και πολλοί άλλοι. Μάλιστα. Όπου αυτό δημιουργεί μία αλυσιδωτή αντίδραση. Τα πανεπιστήμια θετικοί θα ακολουθήσουν, θα ανταποκριθούν στην αυξημένη ζήτηση νεαρών στελεχών και έτσι βλέπεις πώς δημιουργείται ένας ενάρετος κύκλος ανάπτυξης που δίνει, νομίζω, τεράστιες ευκαιρίες στη χώρα. Τεράστιες ευκαιρίες στη χώρα να επενδύσει στην νεολαία, να επενδύσει στην εκπαίδευση και να αποτελέσει ένα πόλο καινοτομίας και όσο σημαντικότερα να αλλάξει το οικονομικό μοντέλο της, ώστε να μπορεί να κάνει ένα άλμα μπροστά και να είναι ο οδηγός των εξελίξεων. Δηλαδή, Βασίλη, στο κέντρο που έχετε, στο Alexander Center, έρχονται νέοι και δουλεύουν, ας πούμε, σε Big Data Analytics ή σε AI και είναι υπηρεσίες οι οποίες τις προσφέρουν σε εταιρείες στην Ελλάδα ή σε όλη την Ευρώπη? Πώς δουλεύει? Στο Deloitte Alexander Competence Center προσελκύουμε ταλαντούχους αποφύτους από τα πανεπιστήμια, όπου τους εκπαιδεύουμε στις νεότερες τεχνολογίες και από την Θεσσαλονίκη απασχολούνται σε ιδιαίτερα σύνθετα και πρωτοπόρα έργα στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Και σε όλη την Ευρώπη. Εξαιρετικό και σημαντικό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μοιράστηκε σήμερα και ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και την Deloitte που είστε τόσο εξαιρετικοί συνεργάτες. Εγώ σε ευχαριστώ, Νίκη, πάρα πολύ. Ευχαριστώ.